Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε αυτό το υπέροχο κανάλι. Είμαι ο Αποστόλης και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε επιτέλους για το drone που έχω εδώ και 6 μήνες, για το οποίο έχω αναφερθεί πολλές φορές ότι θα κάνω review, αλλά τώρα έρθει η στιγμή. Φυσικά αναφέρομαι στο DJI Mini 3 Pro. Οπότε είτε είσαι αρχάριος είτε είσαι προχωρημένος με τα drone, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε αναλυτικά για τις λειτουργίες και για τι μπορείς ακριβώς να κάνεις με αυτό το μικρό εργαλείο. Όταν θα ανοίξεις το drone σου θα είναι γεμάτο αυτοκόλλητα. Φυσικά αυτά θα τα βγάλεις γιατί δεν θέλουμε να μας εμποδίσει κάτι στην πτήση μας, αλλά είσαι ήδη προχωρημένος με το βίντεο που βλέπεις. Το drone είναι μαζεμένο ακριβώς έτσι, είναι πάρα πολύ μικρό, χωράει μέχρι και σε τσέπη. Και το πρώτο θετικό σχετικά με το Mavic 2 Pro που πετούσα σχεδόν 3 χρόνια είναι τα ποδαράκια. Παιδιά, όπως και να το κλείσεις το drone, όπως και να το μαζέψεις, τα ποδαράκια θα κλείσουν ακριβώς όπως και να τα βάλεις. Γιατί στα υπόλοιπα τα drone ήθελε πραγματικά να τα βάλεις με μια συγκεκριμένη σειρά, οπότε αν βιαζόσουν ή αν δεν το παρατηρούσες ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, ήταν πάρα πολύ ενοχλητικό και χαίρομαι που η DJI το έκανε αυτό σε ένα από τα drone της. Στο μπροστά μέρος βλέπουμε το καπάκι, το οποίο είναι προστατευτικό για την κάμερα. Το βγάζεις απλά τραβώντας μαλακά με το δάχτυλο από κάτω, δεν είναι τίποτα. Και από πίσω είναι είσοδος της μπαταρίας. Στην περίπτωση που δεν είναι τοποθετημένη η μπαταρία, παίρνεις την μπαταρία που έχει μέσα και πανεύκολα τη σέρνεις και ακούς αυτό το κλακ που κουμπώνει και αν την τραβήξεις λίγο προς τα πίσω θα καταλάβεις ότι έχει κουμπώσει και έχει δέσει κανονικά. Για να βγάλεις την μπαταρία απλά πατάς τα δύο τα ποδαράκια, κλακ, και το βγάζεις προς τα πίσω. Εύκολο. Πάμε τώρα να δούμε από την μπροστά μεριά τι διακρίνουμε στο drone. Από μπροστά βλέπετε την κάμερα με το gimbal, το οποίο είναι τριών αξώνων. Αυτό το gimbal είναι για τη σταθεροποίηση εικόνας, για να έχουμε σταθερό και ωραίο και smooth πλάνο. Και αν περιστρέψουμε, φυσικά δεν το κάνουμε όταν είναι ανοιγμένο αυτό, γιατί θα το χαλάσουμε. Αν περιστρέψουμε με το χέρι, βλέπουμε ότι η κάμερα πηγαίνει και σε οριζόντια θέση και θα μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό. Επίσης από πάνω, σε όσους έχετε πάρει το Mini 3 Pro, γιατί έχει διαφορές το Pro με το απλό, βλέπετε τους δύο αισθητήρες οι οποίοι είναι για την αποφυγή εμποδίων, που είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Αυτοί οι δύο αισθητήρες θα σε προστατεύσουν από εμπόδια που θα έχεις μπροστά με τον drone σου, π.χ. κλαδιά, τείχους, οτιδήποτε, γιατί είμαστε τρελοί και πετάμε όπως θέλουμε. Αλλά υπόψη ότι δεν καλύπτει όλες τις, δηλαδή δεν πιάνει 180 μοίρες. Σκέψου ότι είναι ένα V, γύρω στους 45 μοίρες. Οπότε αν εμφανιστεί κάτι στη συγκεκριμένη απόσταση, οι αισθητήρες σου θα το καταλάβουν και θα σταματήσουν τον drone είτε θα αποφύγουν το εμπόδιο. Γυρίζοντας τον drone, παρατηρούμε μια Type-C θύρα με την οποία μεταφέρουμε το υλικό που βγάζουμε από τον drone στον υπολογιστή και αν έχουμε τοποθετημένη μέσα την μπαταρία, το φορτίζουμε κανονικά. Δίπλα υπάρχει μια θέση για κάρτα μνήμης microSD. Με το που αγοράσετε τον drone, σας συνιστώ απευθείας να αγοράσετε μια γρήγορη κάρτα, κατά προτίμηση 128 GB, διότι ο εσωτερικός χώρος είναι πάρα πολύ μικρός, γύρω στα 1 με 1,2 GB, ο οποίος δεν ενδείκνυται ειδικά για 4K, οπότε έχοντας μια 128 GB κάρτα, μπορείς να τραβάς πλάνα ασταμάτητα και να μην χρειάζεται να σβήνεις κάθε φορά. Επίσης, αν παρατηρήσουμε τον drone, από την πίσω μεριά από τους αισθητήρες έχει πάλι αισθητήρες, οι οποίοι βλέπουν την πίσω μεριά του drone, στην περίπτωση που κάνουμε όπισθεν και πάμε να χτυπήσουμε κάποιο τοίχο ή κάποιο κλαδί. Είναι πάρα πολύ σημαντική προσθήκη στον drone για την ασφάλειά του, γιατί μπορεί να κάνεις κάποιο active track, να σε ακολουθεί μόνο το drone, να μην κοιτάς καθόλου την οθόνη και να βρει κάποιο κλαδί, να βρει κάποιο τοίχο, να βρει οτιδήποτε και απλά να σταματήσει να το αποφύγει. Είναι must have. Και αν παρατηρήσουμε από την κάτω μεριά, βλέπουμε άλλους δύο αισθητήρες, οι οποίοι επίσης είναι πάρα πολύ χρήσιμοι, διότι μπορεί να σε ακολουθάει τον drone σε κάποιο active track, να βρει κάποιο εμπόδιο και να το ανέβει σιγά σιγά και να συνεχίσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως επίσης βοηθάει και στην προσγείωση. Ένα ακόμα πράγμα που θέλω να προσθέσω είναι για τις προπέλες. Αν παρατηρήσετε στον drone, πάνω δεξιά και κάτω αριστερά, οι προπέλες έχουν ένα μικρό σχηματάκι και αριστερά πάνω και κάτω δεξιά δεν έχουν. Αυτό
πρέπει να το προσέχετε όταν θα αλλάξετε κάποια προπέλα, είτε χτυπηθεί είτε θέλετε να την αντικαταστήσετε. Η DJI σου δίνει ένα μικρό κατσαβιδάκι και όταν θα αλλάξετε τις προπέλες πρέπει να παρατηρήσετε τα μικρά αυτά εδώ πέρα τα σύμβολα, και ο λόγος είναι επειδή έχουν διαφορετικό σχήμα, γι' αυτό και πρέπει να τοποθετηθούν όπως πρέπει. Συν ότι όταν θα πρέπει να βγάλετε μια βίδα θα πρέπει να βάλετε την καινούρια που έχει μέσα στο πακέτο. Επίσης, όσον αφορά τις μπαταρίες, από κάτω θα δείτε ότι η μπαταρία που έχουν αυτά τα drone είναι η Ultralight 249G, που είναι τα γραμμάρια. Υπάρχει και δεύτερος τύπος μπαταρίας που είναι για πιο παρατεταμένη πτήση, την οποία δεν θα χρησιμοποιήσετε και δεν θα βρείτε μάλλον ποτέ στην Ελλάδα, διότι είναι απαγορευμένη. Παρ' όλα αυτά, αν γυρίσετε από πίσω θα το δείτε κανονικά. Πέρα από τα εξωτερικά χαρακτηριστικά του drone, ας μιλήσουμε και για τα πιο ουσιαστικά. Αρχικά να αναφερθώ στο σένσορα, ο οποίος είναι εξαιρετικός, είναι υπεραναβαθμισμένος, έχει τρομερές δυνατότητες και σε χρώματα και σε ποιότητα εικόνας, και η κάμερα του drone είναι πλέον στο f1.7, δηλαδή παίρνει πολύ περισσότερο φως. Αυτό σε βοηθάει πάρα πολύ για συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Μια πολύ σημαντική προσθήκη που χαρακτηρίζει αυτό το drone είναι η λήψη κάθετα. Σκεφτείτε πως στην αρχή όσοι βγάζανε βίντεο για reels στο Instagram, για short videos, για βίντεο στο TikTok, έπρεπε να βγάλουμε τις κάμερες 4K και να έχει πολύ καλή ανάλυση και να το κροπάρουνε, να το κόψουν δηλαδή στα προγράμματα που επεξεργάζονται τα βίντεο. Αυτό φυσικά ήταν πολύ δύσκολο, διότι δεν μπορούσες να καδράρεις ακριβώς το πλάνο που ήθελες. Έπρεπε να είσαι πολύ πιο πίσω για να υπολογίσεις πόσο πρέπει να είσαι στο περίπου για να κόψεις το βίντεο. Αυτό έρχεται και το λύνει το vertical mode, το οποίο ουσιαστικά με ένα κουμπί περιστρέφεται η κάμερα και βγάζεις απευθείας αυτό που θέλεις. Οπότε αυτό είναι πραγματικά game changer για όσους ασχολούνται με τα social media και θέλουν να σώσουν πραγματικά πολύτιμο χρόνο. Σε αυτή τη λειτουργία απλά γυρίζει το gimbal και τραβάς ακριβώς σε 4K ή σε ό,τι ανάλυση θέλεις, ακριβώς το πλάνο που θέλεις. Δεν χάνεις τίποτα απολύτως, δεν παραμορφώνεται εικόνα. Είναι πραγματικά κάτι εξαιρετικό που από τη στιγμή που το χρησιμοποίησα μου έλυσε τα χέρια και το λάτρεψα. Είναι ένας από τους λόγους που αγόρασα αυτό το drone. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ στο πόσο σταθερό είναι αυτό το drone όσον αφορά τον αέρα. Έκανα ένα πραγματικά αληθινό crash test σε ένα vlog που ήμασταν στο Πήλιο, μια μέρα που είχε πάρα πολύ ήλιο. Μιλάμε για γύρω στο 4 με 5 μποφόρ. Το drone είχε σηκωθεί, τα πλάνα ήταν σταθερότατα, ήταν εξαιρετικό, δεν ζορίστηκε καθόλου, ίσως λίγο παραπάνω. Αλλά όπως και να έχει, εμένα μου απέδειξε ότι πρόκειται για ένα drone το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό, αλλά είναι εξαιρετικό. Και αυτά όσον αφορά την εξωτερική εικόνα του drone. Σε αυτό το μέρος του βίντεο θα αναφερθώ στο controller, το οποίο είναι το DJI RC. Υπάρχει και δεύτερο controller που είναι το DJI RC Ni 1, για το οποίο δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, απλά θα μιλήσω για δύο πολύ σημαντικές διαφορές. Έχει ένα φοβερό μειονέκτημα το χειριστήριο με την οθόνη. Από τη στιγμή που θα το χρησιμοποιήσεις, θα το ανάψεις και θα δουλέψεις με αυτό, δεν υπάρχει γυρισμός. Γενικά τα χειριστήρια τα οποία έχουν πάνω το κινητό είναι για μένα νομίζω από τα χειρότερα. Και γιατί το λέω αυτό? Επειδή με αυτό δούλευα 3 χρόνια. Την πατήσαμε πάρα πολλές φορές. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες για το χειριστήριο με το κινητό. Απλά θα πω για κάτι το οποίο με ενοχλούσε πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια που πετούσα drone, και αυτό έχει να κάνει καθαρά με τη χρήση κινητού. Το πρώτο πράγμα που με ενοχλούσε ήταν η φωτεινότητα. Κάθε φορά θα πρέπει να κάνεις ρυθμίσεις και να σε μπερδεύει με τις ρυθμίσεις που πρέπει να κάνεις στην κάμερα του drone. Πολλές φορές υπήρχε κάτι το οποίο δεν μπορούσα να βρω πώς γίνεται, και έχει να κάνει με το κινητό και το καλώδιο που σύνδεε το χειριστήριο. Με το που σύνδεες το κινητό στο χειριστήριο, αυτομάτως το έκανε powerbank. Δηλαδή, τραβούσε το κινητό μπαταρία από το χειριστήριο, και αν το άνοιγες μετά από κάποια λεπτά ή ώρες, θα βλέπεις ότι είναι πάρα πολύ κατεβασμένη. Την πατήσαμε σε vlog, μου είχε μείνει αξέχαστο και είπα πραγματικά θα πάρω αυτό το χειριστήριο με το που βγει. Και ένας επίσης λόγος είναι ότι πολλές φορές με έπαιρναν τηλέφωνο την ώρα που έκανα γυρίσματα και ήταν πάρα πολύ ενοχλητικό. Οπότε, έχοντας το χειριστήριο DJI RC στα χέρια μας, διακρίνουμε από την πίσω μεριά ότι έχει τοποθετημένα τα joystick, όπως φυσικά σε κάθε χειριστήριο, και από μπροστά βλέπουμε την οθόνη που όλα όσα έχει στο κινητό σου και ό,τι χρειάζεσαι για τον drone είναι εγκατεστημένα εδώ πέρα, all in one, και
Όταν το πιάνεις, καταλαβαίνεις πόσο ωραία λαβή έχει και πόσο στιβαρό είναι. Μπορεί να είναι λίγο ακριβό, αλλά αξίζει πραγματικά τα λεφτά του. Τώρα, παρατηρώντας το χειριστήριο από μπροστά, βλέπουμε ότι έχουμε τα joystick, όπως κάθε κλασικό χειριστήριο, το return to home και το pause, το power button που είναι για να το σβήνεις και να το ανοίγεις και οι κλασικές τρεις θέσεις οι οποίες μας δείχνουν το sport, normal και cine mode που είναι το γρήγορο, normal και αργό. Από την μπροστά μεριά διακρίνουμε δύο κουμπιά τα οποία είναι για φωτογραφία και για βίντεο. Από τη στιγμή που πατήσεις τη φωτογραφία θα γυρίσει απευθείας τη φωτογραφία και θα βγάλει φωτογραφία. Και από τη στιγμή που θα πατήσεις το βίντεο αντίστοιχα θα γυρίσει απευθείας και θα βγάλει βίντεο. Αυτό ίσως γίνεται για λόγους οικονομίας χρόνου, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Ακριβώς από κάτω παρατηρούμε δύο ροδέλες, από τις οποίες η αριστερή είναι για να κάνεις tilt το gimbal, δηλαδή παίζεις με τις μοίρες όσο διαγώνια θέλεις, ακριβώς όπως το θέλεις. Βέβαια για όλα αυτά υπάρχουν ρυθμίσεις για το πόσο smooth, για το πόσο αργά θέλεις να τραβάει και πόσο γρήγορα. Η ροδέλα στα δεξιά αναφέρεται στο zoom, όπου στο 4K είναι επί 2 φορές και στο Full HD είναι επί 4 φορές. Το zoom είναι digital, δηλαδή δεν ζουμάρει ο φακός, ζουμάρει ψηφιακά μέσα στο λογισμικό. Ακριβώς από κάτω υπάρχουν δύο κουμπιά, το σε 1 και σε 2, τα οποία είναι προγραμματιζόμενα, κάνουν ακριβώς ό,τι τους ορίζεις να κάνουν, αλλά οι προκαθορισμένες λειτουργίες είναι για να στέλνει την κάμερα τέρμα κάτω στις 90 μοίρες και κανονικά στις 0. Και αντίστοιχα το σε 2 είναι για να κάνει rotation, δηλαδή να περιστρέφει την κάμερα από κάθετο σε οριζόντιο άξονα, που είναι πραγματικά πάρα πολύ χρήσιμο. Επίσης είναι για να πατάς ακύρωση σε περίπτωση που σου βγάζει ότι σταματάει η μπαταρία και θέλει προληπτικά να γυρίσει στο χώρο απογείωσης, αλλά αυτό είναι λεπτομέρειες. Και από την μπροστά μεριά, όπως βλέπουμε κάτω από το χειριστήριο, υπάρχει ένα Type-C port, το οποίο είναι για τη φόρτιση του χειριστηρίου, και αν ανοίξουμε αυτή τη θύρα παίρνει μια microSD η οποία αποθηκεύει αυτά που βγάζουμε μέσω οθόνης και μπορούμε να τα περάσουμε κατευθείαν στο κινητό μας. Συν ότι έχει μια ακόμα λειτουργία η οποία μου αρέσει πολύ, που έχει να κάνει με την καταγραφή της οθόνης. Δηλαδή βγάζει ακριβώς αυτό που κάνεις, τους χειρισμούς, αυτό που βλέπεις εσύ στην οθόνη σου. Και είναι πάρα πολύ χρήσιμο είτε για tutorial είτε για οτιδήποτε. Και από δίπλα έχει ένα host, το οποίο μάλλον είναι για κάποιες συσκευές της DJI, ίσως για μετάδοση εικόνας, δεν είμαι ακριβώς σίγουρος, αλλά δεν το χρησιμοποίησα ποτέ μου. Στο επόμενο κομμάτι θα μιλήσουμε για την εφαρμογή της DJI. Βέβαια αυτή η εφαρμογή είναι πραγματικά τεράστια, υπάρχουν τόσα πράγματα να δεις και να καταλάβεις ακριβώς τι γίνεται. Απλά θα δούμε λίγο περιληπτικά κάποια πράγματα που έχει το drone. Συνδεόμαστε με αυτό που σας έλεγα πριν στην οθόνη. Αρχικά να μιλήσουμε για τις λειτουργίες του βίντεο και να δούμε τι μπορούμε να βγάλουμε ακριβώς. Όταν μπαίνουμε στο βίντεο βλέπουμε ότι πατώντας κάτω στα στοιχεία, εδώ είναι το iris που βάζουμε το ISO, κάνουμε τις ρυθμίσεις, φωτομέτρησή μας και άλλα πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά για βίντεο. Και από δίπλα στις ρυθμίσεις βλέπουμε ότι μπορούμε να βγάλουμε 4K, 2,7K, 1080p. Στο 4K βγάζουμε από 24 fps έως 60 fps για slow motion. Βέβαια τα 24 έως 30 fps είναι σε high quality, έχουν πολύ καλύτερη εικόνα. Το ίδιο αντίστοιχα και για το 2,7K. Και στα 1080p βγάζουμε από 24 fps μέχρι 60 επίσης. Οπότε σε όλα τα μεγέθη βγάζουμε τα ίδια fps. Πάνω ρυθμίζουμε το white balance, το βάζουμε auto ακριβώς όπως θέλουμε. Κάτω βλέπουμε στο που αποθηκεύει, που δίνουμε προτεραιότητα στο να αποθηκεύσει το υλικό που τραβάμε. Προφανώς την κάρτα, γιατί δεν έχουμε χώρο, το είπαμε. Βλέπουμε το color, το οποίο είναι normal ή DCine-like. Το normal είναι το κλασικό με τα χρώματα της DJI, που είναι εξαιρετικά για κάποιον ο οποίος δεν είναι γνώστης και δεν ασχολείται πάρα πολύ με μοντάζ και color grading. Και το DCine-like, το οποίο είναι πιο αποχρωματισμένο, τύπου S-Log, και είναι για να κάνεις λίγο πιο δυναμική επεξεργασία στα χρώματα, στις σκιές, στα μαύρα και τα σχετικά.
και επιλέγουμε και σε ποιες ακόμα θέλουμε ρυθμίσεις, αν είναι σε before ή σε move. Αυτά είναι λεπτομέρειες. Να μιλήσουμε επίσης για τα master shots. Από κάτω βλέπουμε τα master shots, αλλά πρώτα ας μιλήσουμε για τα quick shots. Αυτά είναι ουσιαστικά οι πιο κλασικές λειτουργίες που έχουν τα drone της DJI και στα πιο high class drones, δηλαδή στα πιο ακριβά, πιο δυνατά drone, τα οποία βγάζουν πλάνα αυτοματοποιημένα, στάνταρ, που δεν χρειάζεται να κάνουμε κανένα απολύτως χειρισμό από την οθόνη μας, μόνο να επιλέξουμε το τι θέλουμε να βγάλουμε. Και τα master shots από πάνω, που όταν δεν ξέρουμε ακριβώς τι θέλουμε να βγάλουμε και όταν τα επιλέγουμε βγάζουν ένα από όλα, ώστε να κρατήσουμε αυτό που μας αρέσει. Καλή η λειτουργία του. Από κάτω έχουμε το Hyperlapse, κάτι που μου αρέσει να κάνω, αλλά θέλει πολύ σωστή διαχείριση μπαταρίας. Και από κάτω βλέπουμε το πάνω που είναι πανοραμική φωτογράφηση, που έχει και εκεί διάφορες λεπτομέρειες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Επίσης να μιλήσουμε για τις λειτουργίες που έχει για τη φωτογραφία. Αρχικά βλέπουμε το single, που είναι μια κλασική φωτογραφία απλή. Από κάτω έχουμε τα 48 MP, που είναι λίγο πιο εμπλουτισμένη η εικόνα μας. Και από κάτω βλέπουμε και άλλες λειτουργίες που έχουν, όπως όλα τα drone, το AEB, το Burst που είναι για πολλές φωτογραφίες, το Time Shot που είναι με χρονοκαθυστέρηση, αν θέλεις να βγάλεις μια selfie και να πάρεις μια συγκεκριμένη θέση, ή καταρρυπάς να βγάζει πολλές φωτογραφίες. Και μέσα υπάρχουν πάρα πολλές λειτουργίες με τις οποίες ρυθμίζεις για τα εμπόδια, για τις κινήσεις, για την ταχύτητα σε κάθε κατηγορία. Αν θέλεις να βγάζεις JPEG RAW, είναι πάρα πολλά, τα οποία είναι ένα βίντεο ξεχωριστά αυτή η κατηγορία. Οπότε λίγο πολύ αυτά με την εφαρμογή του drone. Επίσης θα αναφέρω τους λόγους πραγματικά που με εντυπωσίασαν με αυτό ακριβώς το drone σε σχέση με άλλα που έχω πετάξει. Ένα από αυτά είναι το μέγεθος. Ναι, να μου πεις πρώτα πετούσα το Mavic 2 Pro, ok, αλλά τα θετικά αυτού του drone είναι ότι είναι πάρα πολύ μικρό. Μπορείς να το βάλεις σε μια τσάντα, σε μια θήκη, ακόμα και στην τσέπη σου αν θέλεις, και να το πάρεις μαζί σου, δεν πιάνει καθόλου χώρο. Ένα επίσης θετικό είναι ο ήχος. Πραγματικά είναι τόσο χαμηλό σε θόρυβο που με έχει εντυπωσιάσει, διότι όταν πετάς ένα μεγάλο drone όλοι το ακούνε, όλοι θα γυρίσουν να το κοιτάξουν πάνω, καταλαβαίνουν όλοι ότι έχεις πετάξει ένα drone και τους τραβάει την προσοχή και δεν βγαίνουν αυτά τα ωραία τα πλάνα που θέλω να βγάλω. Ή πολλές φορές έρχεται κόσμος και ρωτάει, τραβάει προσοχή, είναι κάτι που δεν μου αρέσει καθόλου. Σαν εμπειρία βάζω 10 στα 10, δεν έχω βρει κάτι αρνητικό ως τώρα. Έχω βγάλει εκπληκτικά βίντεο για αυτά που έχω δει για εμένα. Εδώ και 6 μήνες που κατέχω αυτό το drone δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Οπότε συνοψίζοντας, θέλω να πω ότι είναι ένα εξαιρετικό drone. Απευθύνεται όχι μόνο σε επαγγελματίες, απευθύνεται και σε αρχάριους. Αν θέλεις δηλαδή να ξεκινήσεις με ένα πολύ δυνατό drone, αυτό είναι μια εξαιρετική επιλογή. Εγώ θα διάλεγα το Pro για πολλούς λόγους. Στα αρνητικά ίσως κάποιος θα έλεγε ότι είναι ακριβό, αλλά εγώ θα πω ότι είναι ένα καταπληκτικό drone για αυτά που σου παρέχει. Μιλάμε για 249 γραμμάρια. Είναι πραγματικά πανάλαφρο, δεν το καταλαβαίνεις καν στα χέρια σου. Σου δίνει 4K, φοβερή εικόνα και σε D-Log mode. Οι φωτογραφίες που σου δίνει είναι όλες RAW, οπότε μπορείς να επεξεργάζεσαι πολύ πιο δυνατά χρώματα και λεπτομέρεια. Βγάζεις πανοραμικές φωτογραφίες, βγάζεις σε οριζόντια και σε κατακόρυφη θέση, οπότε για μένα είναι ό,τι πιο value for money μπορείς να πάρεις σε αυτή την κατηγορία. Αν είσαι αρχάριος, αν είσαι επαγγελματίας, αν είσαι vlogger, αν ασχολείσαι με social media, πραγματικά είναι μια εξαιρετική επιλογή που θα πρέπει να πάρεις, γιατί είναι μικρό, πανάλαφρο και έχει καταπληκτική εικόνα. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε ένα like και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye! I've had this vision.